υλοποιώντας τις οδηγίες του Προέδρου της Δημοκρατίας, έχει καταρτιστεί ένα νέο πρόγραμμα, όπως το έχει αναφέρει ο Υπουργός Οικονομικών, που αφορά ταυτόχρονα και στήριξη επιχειρήσεων, αλλά και εργαζομένων. Αναφέρω ότι την προηγούμενη Παρασκευή, έχουν δημοσιευθεί τα σχέδια διαφοροποιημένα πλέον με βάση τα νέα δεδομένα, τα οποία αφορούν τη στήριξη των εργαζομένων. Είναι το ειδικό σχέδιο για τις ξενοδοχειακές μονάδες και τα τουριστικά καταλήμματα. Είναι το σχέδιο που αφορά τις οικονομικές δραστηριότητες που είναι συνδεόμενες με τον τουρισμό. Είναι το σχέδιο της πλήρους αναστολής εργασιών των επιχειρήσεων, δηλαδή όσες επιχειρήσεις έχουν αναστείλει με διάταγμα τον Απρίλιο τις εργασίες τους και έχουμε δώσει και το δικαίωμα μία επιχείρηση να μπορεί να υποβάλει αίτηση από τις 26 μέχρι και τις 30 Τετάρτου. Έχουμε προβεί σε αυτήν την ενέργεια, γιατί όσες επιχειρήσεις θα υποβάλουν αίτηση από τις 26 μέχρι τις 30 Απριλίου, θα είναι και οι επιχειρήσεις που θα είναι δικαιούχες για να πάρουν το εφάπαξ, το οποίο έχει αναφέρει ο Υπουργός Οικονομικών. Άρα, η διαφοροποίηση είναι ότι μπορούν να υποβάλουν αίτηση και για 26 με 30. Όσοι για τις επόμενες ημερομηνίες, που είναι 1η με 9, μπορούν να υποβληθούν οι αιτήσεις κατά τα διάρκεια των σχεδίων του Μαΐου. Επιπρόσθετα είναι το ειδικό σχέδιο μερικής αναστολής εργασιών. Δηλαδή, κάποια επιχείρηση η οποία λόγω των μέτρων για την πανδημία συνεχίζει να έχει μείωση του κύκλου εργασιών πέραν του 30%, αλλά μπορεί παραδείγματος χάρη να είναι ένα εστιατόριο, το οποίο παραδίδει κατοίκων τρόφιμα. Αυτή η επιχείρηση δεν είναι σε πλήρη αναστολή, διότι συνεχίζει τις εργασίες της με ένα διαφορετικό τρόπο. Και αυτές οι επιχειρήσεις έχουν τη δυνατότητα να υποβάλουν αίτηση, αν δεν πληρούν κάποια άλλα κριτήρια, από 26 μέχρι 30. Φυσικά, απαραίτητος όρος είναι για όλον τον μήνα να υπάρχει μείωση του κύκλου εργασιών πέραν του 30%. Επιπρόσθετα είναι το ειδικό σχέδιο ορισμένων κατηγοριών αυτοτελώς εργαζομένων. Θέλω να πω, όπως τα νομικά πρόσωπα που ασκούν επιχείρηση, έτσι καλύπτονται σε όλα τα σχέδια, αλλά και στην εφάπαξ χορηγία και οι αυτοτελώς εργαζομένοι. Επίσης, είναι το ειδικό σχέδιο στήριξης ανέργων. Σε αυτή η διαφοροποίηση η οποία έχει γίνει, είναι ότι εντάσσονται σε αυτό το σχέδιο και όσοι άνεργοι εξάντλησαν το ανεργιακό τους επίδομα και τον Φεβρουάριο του 2021. Άρα, το ανεργιακό επίδομα, όπως γνωρίζετε, είναι 6 μήνες. Εκείνοι που εξάντλησαν το ανεργιακό επίδομα μέχρι και το Φεβρουάριο μπορούν να ενταχθούν σε αυτά τα σχέδια και να πάρουν το επίδομα των 500 ευρώ. Συνεχίζει να ισχύει το ειδικό επίδομα απουσίας από την εργασία για λόγους υγείας και το νέο σχέδιο, το οποίο αφορά φροντίδα παιδιών. Τα δημοτικά σχολεία, τα γυμνάσια ήταν κλειστά τα λύκεια λόγω των εορτών, επομένως ήταν κλειστά 2 εβδομάδες. Όμως, με το διάταγμα του Υπουργού Υγείας έχουν κλείσει και οι βρεφοκομικοί και παιδοκομικοί σταθμοί, όπως επίσης και τα κέντρα προστασίας και απασχόλησης παιδιών. Επομένως, όσες επιχειρήσεις, ανεξάρτητα αν εντάσσονται στα σχέδια μας με τις προϋποθέσεις των σχεδίων μας, μπορούν να κάνουν αίτηση για τους εργοδοτουμένους τους, αλλά και οι αυτοτελώς εργαζόμενοι στο ειδικό επίδομα απουσίας από την εργασία για φροντίδα παιδιών. Αφορά παιδιά μέχρι 6 ετών, δηλαδή που είναι μέχρι και την προδημοτική, και παιδιά μέχρι 12 ετών που
εφητούσας σε κέντρα προστασίας και απασχόλησης παιδιών. Επομένως, δίνεται και το δικαίωμα σε αυτές τις επιχειρήσεις που έχουν εργαζομένους, οι οποίοι δεν μπορούν να παρουσιαστούν στη δουλειά τους, δεν μπορούν να εργαστούν με τηλεργασία, δεν μπορούν να εργαστούν από το σπίτι τους, δίνεται, και μιλώ πάντοτε για τον ιδιωτικό τομέα, γιατί για το δημόσιο τομέα οι πρόνοιες έχουν αναγραφεί στο διάταγμα που έχει εκδοθεί. Ο ιδιωτικός τομέας μπορούν να αποταθούν και να έχουν αυτόν το ειδικό επίδομα για απουσία, για φροντίδα παιδιών. Επιπρόσθετα, γίνονται όλες οι προσπάθειες ώστε αύριο να καταβληθεί η εφάπαξ χορηγία που αφορά τις επιχειρήσεις οι οποίες είχαν είτε αναστείλει τις εργασίες τους είτε είχαν επηρεαστεί από τα μέτρα λόγω της πανδημίας τον Μάρτιο. Αυτές οι επιχειρήσεις αφορούν επισιτιστική βιομηχανία, όλα τα εστιατόρια, καφέ, μπαρ, πιραρίες και παρόμοιες επιχειρήσεις. Αφορούν τις σχολές χορού και τα γυμναστήρια, τους οργανωτές συνεδρίων και εμπορικών εκθέσεων, τις τέχνες του θεάματος και τις υποστηριχτικές δραστηριότητες προς τις τέχνες του θεάματος, τα πάρκα αναψυχής, τα θέατρα, τους κινηματογράφους, τις δραστηριότητες διασκέδασης και ψυχαγωγίας και όπως έχει αναφέρει ο Υπουργός Οικονομικών, έχουν προσθεθεί ακόμα δύο κατηγορίες, οι φωτογράφοι και οι οδηγοί ταξί. Καταβάλλονται όλες οι προσπάθειες έτσι ώστε αύριο να καταβληθεί αυτή η εφάπαξ χορηγία η οποία είχε να ανακοινωθεί από το Υπουργικό Συμβούλιο και έχει αφορά και επιχειρήσεις νομικά πρόσωπα αλλά και αυτοτελώς εργαζομένους που θυμάστε τα ποσά ήταν από 700 ευρώ για έναν πρόσωπο αυτοεργοδοτούμενο ο οποίος δεν είχε κανέναν εργαζόμενο και φτάνει και μέχρι τα 15.000 ευρώ για την κάθε επιχείρηση για κάλυψη μέρους των λειτουργικών τους εξόδων. Επιπρόσθετα θα καταβληθεί μέρος σήμερα και αύριο τα 1.000 ευρώ εφάπαξ χορηγία η οποία αφορούσε όλους τους αυτοεργοδοτούμενους οι οποίοι δεν είχαν κύκλο εργασιών πέραν των 15.600 ευρώ. Αυτόν αφορά το σχέδιο που είχε ανακοινώσει ο Υπουργός Οικονομικών που ήταν η συσχέτιση του κύκλου εργασιών μαζί με το ΦΠΑ και καταβλήθηκε και καταβάλλεται η χορηγία στις επιχειρήσεις. Υπήρχε μια ομάδα ανθρώπων, αυτοτελώς εργαζομένων, οι οποίοι, λόγω του ότι δεν πληρούσαν τον κύκλο εργασιών, δεν υποχρεούνται να εγγραφούν αν είναι κάτω από 15.600 ευρώ, δεν μπορούσαν να πάρουν την εφάπαξ χορηγία που ανακοίνωσε ο Υπουργός Οικονομικών. Αυτοί θα πάρουν σήμερα αυτήν την χορηγία των 1.000 ευρώ, είναι περίπου 2.000 αυτοεργοδοτούμενοι. Επιπρόσθετα, όσοι θα υποβάλουν αίτηση μέσα στον Απρίλιο στα σχέδια τα οποία έχω αναφέρει, θα μπορούν να πάρουν τη χορηγία την επιπρόσθετη, την οποία ανέλησε ο Υπουργός Οικονομικών, τα επιπρόσθετα ποσά, και αφορά την αναστολή εργασιών για τον Απρίλιο, δηλαδή για τις από 26 μέχρι 9, αλλά θα λαμβάνονται υπόψη και επιχειρήσεις που θα κάνουν τώρα αίτηση, αλλά και επιχειρήσεις που θα κάνουν τον Μάιο αίτηση, διότι αφορά 9 μέρες του Μαΐου. Επομένως, θα δοθεί και αυτή η δυνατότητα στις επιχειρήσεις να μπορούν, αν ο κύκλος εργασιών τους το Μάιο θα είναι μειωμένος κατά 30% και δεν θα κάνουν τώρα αίτηση, θα συμπεριληφθούν στην εφάπαξ χορηγία το Μάιο. Επομένως, δίνεται και αυτή η δυνατότητα. Μια πολύ σημαντική απόφαση είναι ότι για όλες τις τουριστικές περιοχές, ελεύθερης αμόχωστου, Πάφος,
Παλιά Λευκωσία, Λάρνακα, όλες αυτές οι περιοχές που έχει από τον Οκτώβριο πριν 2 χρόνια να εργαστούν λόγω του τουρισμού, αυτές οι επιχειρήσεις ανεξαρτήτως το είδος της οικονομικής τους δραστηριότητας, έστω και αν είναι souvenir shop, έστω όποια οικονομική δραστηριότητα, θα ενταχθεί και στο εφάπαξ του Μαρτίου και στο εφάπαξ του Απριλίου. Και είναι πολύ σημαντικό, γιατί αυτές οι επιχειρήσεις όλοι γνωρίζουμε ότι λόγω του ότι κλείνουν τον Οκτώβριο του 19 για τη χειμερινή περίοδο, θα ανοίγαν τον Μάρτιο του 2020, ξέσπασε η πανδημία, μέχρι τώρα δεν έχουν ουσιαστικά δραστηριοποιηθεί. Και θα περιληφθούν όλες οι επιχειρήσεις ανεξαρτήτως οικονομικής δραστηριότητας. Αυτά ήθελα να πω, ότι αυτά τα σχέδια νομίζω θα αναφέρει ο Υπουργός Οικονομικών το συνολικό κόστος αυτών των σχεδίων. Σας ευχαριστώ. Είναι αυτό που ανέφερα, είναι συνολικά περίπου 120 εκατομμύρια ευρώ.